Αποκλείεται να μην έχετε δει τι γίνεται με τις μαντινάδες στο Tokyo Theater Athens και την Ιουλία Καλιμάνη. Λοιπόν, πρέπει να έγινε κατά λάθος marketing σε αυτή την περίπτωση. Ίσως να μην το έχουν καταλάβει και οι ίδιοι στο Τόκιο και οι Καλιμάνοι μαζί. Αν το έχουν κάνει επίτηδες, τι να πω, πάρα πολλά μπράβο τους αξίζουν. Δόθηκε λοιπόν πριν λίγο καιρό το μικρόφωνο σε ένα κριτικό, είπε μια μαντινάδα και έγινε ο κακός χαμός στο Τόκιο. Από τότε λοιπόν πάνε συνέχεια κριτικοί και λένε μαντινάδες. Έχει γίνει λοιπόν άθελά τους μάλλον marketing σε όλη την Κρήτη. Ανεβαίνουν πάνω και λένε μαντινάδες μέχρι και το πώς θα πάει πιο κοντά το Τόκιο στην Κρήτη. Παίρνουν χιλιάδες views, κάποια βίντεο οριακά κοντεύουν μέχρι και 1 εκατομμύριο views με τις μαντινάδες στην Καλιμάνη. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Μπείτε δείτε το και πείτε μου κιόλας τι συμβαίνει στη δική σας επιχείρηση, αν έχει γίνει ποτέ κατά λάθος marketing ή αν δουλεύει όπως δουλεύει στο Τόκιο και στην Καλιμάνη το marketing.